Κύριε Καζάκη, εσείς έχετε προβλέψει σε ανύπτο χρόνο ότι θα επέρθει το κούρημα των καταθέσεων στην Κύπρο. Όπως και έγινε. Η πρόβλεψη αυτή είχε στηριχθεί σε κάποια γεγονότα ή ήταν έτσι μία απλώς από τις πολλές θεωρίες που λέγονται? Όχι, ήταν εκτίμηση συγκεκριμένη που βασιζόταν στα δεδομένα της κρίσης της Κύπρου. Το γεγονός δηλαδή ότι γνωρίζαμε, τουλάχιστον όσοι από εμάς ασχολούμαστε με το θέμα, ότι το πρόβλημα της Κύπρου ξεκινούσε από τις τράπεζες, από συγκεκριμένες τράπεζες, τις δύο συγκεκριμένες μεγάλες τράπεζες και γενικότερα το τραπεζικό σύστημα της Κύπρου. Και βεβαίως το πρόβλημα εντοπιζόταν, να το πούμε έτσι απλά λαϊκά, το καταλάβει ο κόσμος, ότι οι τραπεζίτες μαζί με το πολιτικό προσωπικό, Ελλαδίτες και Κύπριους, είχαν φάει τις καταθέσεις των Κυπρίων καταθετών. Την καταθετική βάση δηλαδή των τραπεζών, κυρίως των Κυπριακών οικοκυριών. Και λέω, εφόσον έχουν φάσει τα λεφτά και δεν υπάρχουν αυτά τα λεφτά, άρα θα πρέπει να προχωρήσουν να κουρέψουν δάνεια όπως ήταν λογικό να κάνουν. Δεν το κάνουν διότι τα δάνεια είναι τιτλοποιημένα, οπότε τι άλλο θα τους έμενε? Να βάλουν χέρια καταθέσεις. Όπως θα γίνει και εδώ. Τι λέτε ότι και εδώ θα γίνει? Ναι, βέβαια, αργά ή γρήγορα θα γίνει και εδώ. Μόλις κατακαθίσει ο κουρνιαχτός της λεγόμενης ανακεφαλοποίησης των τραπεζών και όταν φανεί ότι ούτε καν αυτό δεν πρόκειται να διασώσει τις χρεοκοπημένες ελληνικές τράπεζες, θα μπει χέρι στις 165 δισεκατομμύρια, στα 165 δισεκατομμύρια που εμφανίζεται ότι είναι η καταθετική βάση των εγχώριων τραπεζών. Μα γιατί, αφού ήδη λέγονται και ακούνται απόψεις, όχι μόνο από τους Έλληνες παράγοντες αλλά και από τους ευρωπαϊκούς κύκλους, ότι έστω και δύσκολα εμφανίζονται κάποια σημάδια ανάκαμψης στην πορεία της χώρας μας. Δεν υπάρχουν. Τα σημάδια ανάκαμψης αυτά τα βλέπουν μόνο όσοι είναι τυφλοί. Δηλαδή, κανένας σοβαρός οικονομικός αναλυτής ανά τον κόσμο δεν θεωρεί το πρόβλημα της Ελλάδας ως λήξαν. Όταν αυτή τη στιγμή, για παράδειγμα, κανείς δεν δέχεται ούτε καν να ρισκάρει τα λεφτά του με CDS, με ελληνικά CDS, δηλαδή με ασφάλιστρα κινδύνου, με παράγωγα ασφάλιστρα κινδύνου στη διεθνή αγορά, που σημαίνει ότι τουλάχιστον για 5 χρόνια θεωρούν την Ελλάδα βυθισμένη στην ύφεση και στην απαξία, τότε δεν υπάρχει κανένα σημάδι στον ορίζοντα. Πολύ δε περισσότερο όταν υπάρχει ένα ασφαλές κριτήριο, να το πούμε έτσι, που είναι κοινής λογικής, δεν είναι μόνο θέμα επιστήμης. Το πρώτο, το ασφαλές κριτήριο αυτό είναι όταν βλέπεις το εισόδημά σου να συρρυκνώνεται, κατά μέσον όρο, το εθνικό διαθέσιμο εισόδημα, όπως λένε οι οικονομολόγοι, το εισόδημα των οικοκυριών να συρρυκνώνεται και από την άλλη να αυξάνει το χρέος, να αυξάνει το χρέος προς την εφορία, το χρέος προς τα ασφαλιστικά ταμεία, το χρέος προς τις τράπεζες, αυξάνει, είτε απόλυτα είτε σαν ποσοστό του διαθέσιμου εισοδήματος που διαθέτεις, σημαίνει ότι η ύφεση θα συνεχίζεται επάπειρο. Το συσσωρευμένο ιδιωτικό χρέος αυτή τη στιγμή που είναι στα νοικοκυριά, σε συνθήκες συρρίκνωσης μάλιστα οικονομικής δραστηριότητας και εισοδήματος, δεν επιτρέπει κανενός είδους ανάκαμψη στην ελληνική οικονομία. Και τι πρέπει να γίνει, κύριε Καζάκη? Υπάρχει κάποιος άλλος δρόμος ή είναι απλώς ένας μονόδρομος που πρέπει να το περπατήσουμε έστω και δύσκολο για να μπορέσουμε να έρθουμε πάλι στην ανάκαμψη? Αυτή τη στιγμή εφαρμόζεται στην Ελλάδα μια πιο θανατηφόρα δόση της συνταγής που εφαρμόζεται επί δεκαετίες, τις 2 τελευταίες δεκαετίες στην παγκόσμια οικονομία και που την έχει οδηγήσει στην παγκόσμια κρίση. Άρα δεν μπορεί συνεχίζοντας την ίδια πολιτική να έχεις άλλα αποτελέσματα. Ποια πολιτική λοιπόν? Ποια πολιτική? Πρέπει να αλλάξουμε ριζικά. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να απαντήσουμε είναι να ξεφορτωθούμε το χρέος. Αν δεν ξεφορτωθεί η χώρα το χρέος, δεν υπάρχει τρόπος να ορθοποδήσει. Πώς θα γίνει αυτό? Πώς μπορούμε? Με μια κοντιλιά δεν μπορούμε να το ξεφορτωθούμε? Μπορούμε, με βάση το διεθνές δίκαιο, υπάρχουν οι δυνατότητες που μας παρέχει το διεθνές δίκαιο, εάν θεωρήσουμε τον εαυτό μας κυρίαρχο κράτος και δεν έχουμε κυβερνήσεις και πολιτικό προσωπικό το οποίο είναι τόσο δοσυλλογικό ώστε να παραδώσει τη χώρα αμαγητή, όπως το έχει κάνει το παρόν πολιτικό προσωπικό. Εάν θεωρήσουμε λοιπόν το κράτος μας κυρίαρχο και το λαό μας κυρίαρχο σε αυτόν τον τόπο, τότε το διεθνές δίκαιο προβλέπει τη δυνατότητα να κηρύξουμε το χρέος παράνομο, καταχρηστικό και να σταματήσουμε να το πληρώνουμε. Αυτό το προβλέπει γιατί? Διότι το διεθνές δίκαιο λέει ότι όταν ένα κράτος πρέπει να πληρώσει ένα χρέος το οποίο οδηγεί στην καταπάτηση βασικών δικαιωμάτων του λαού του και θέτει την εσωτερική ασφάλεια και την άμυνα της χώρας εν αμφιβόλο, τότε δικαιούται να μην πληρώσει το χρέος, να φτάσει μέχρι και στο σημείο ολοκληρωτικής διαγραφής του. Μα τότε δεν υπάρχει ο φόβος τα πράγματα να είναι χειρότερα? Τουλάχιστον τώρα, έστω και δύσκολα, έστω και σκληρά, υπάρχει ο μισθός, υπάρχει κάτι. Υπό άλλα συνθήκε δεν θα υπάρχει κίνδυνος όλα αυτά να χαθούν, να πούμε σε χειρότερες καταστάσεις? Όχι, δεν μπορούμε να πάμε σε χειρότερες καταστάσεις, γιατί αυτές είναι οι χειρότερες καταστάσεις. Δηλαδή, το μόνο που μπορούμε να δούμε αυτή τη στιγμή είναι ολοκληρωτική κατάρρευση.
Αυτό βιώνουμε. Απλά αυτή η κατάρρευση συγκρατείται διότι είμαστε σε κόμμα, να το πούμε έτσι, και μας έχουν απλά διασωληνώσει. Αυτή τη στιγμή, αν δεν σταματήσουμε να φεύγουν πόροι της ελληνικής οικονομίας, ζωτικοί πόροι, είτε από την ιδιωτική οικονομία, είτε από τον νοικοκυριό, προς όφελος των τοκογλύφων αυτής της χώρας, δεν υπάρχει περίπτωση να σωθούμε. Δεν έχουμε ανάγκη τον δανεισμό. Το δανεισμό τον έχουμε ανάγκη να πληρώσουμε τα παλιότερα δάνεια. Χωρίς το δανεισμό, χωρίς να πληρώνουμε δηλαδή τα δανεικά, η ελληνική οικονομία μπορεί να επιβιώσει. Έχει τους πόρους, τα μέσα και τα έσοδα που χρειάζεται, τα εισοδήματα που χρειάζεται για να μπορέσει να επιβιώσει και να αναπτυχθεί. Αυτή τη στιγμή απλά μας έχουν βάλει μια μέγενη, ένα, πώς να το πούμε έτσι, είναι όμως συνταγωνιστική, κύριε Καζά, γιατί εντάξει όλα που λέτε για τα δάνεια, για το επαχθές χρέος, αλλά είναι όμως η οικονομία της Ελλάδος τέτοια που να μπορεί να είναι ανταγωνίσιμη στην παγκόσμια οικονομία? Όσο η ελληνική οικονομία βασίζεται στο φτηνό μεροκάματο, επενδύει στην αποδιάθρωση και απορρίθμιση της αγοράς εργασίας, αλλά και συνολικότερα στο άνοιγμα των αγορών, η Ελλάδα θα ανατρέπεται σε τριτοκοσμική οικονομία. Μπαγκλαντές, Πακιστάν, Μποτσουάνα, τέτοια πράγματα. Λοιπόν, άρα για να είμαστε ανταγωνιστικοί, θα πρέπει να επενδύσουμε στην παραγωγικότητα της εργασίας. Και μάλιστα της εργασίας, ζωντανής εργασίας. Τι σημαίνει επενδύω στην παραγωγικότητα? Σημαίνει επενδύω στο εξειδικευμένο εργατικό δυναμικό. Επενδύουμε σήμερα στο εξειδικευμένο εργατικό? Όχι. Ναι, αλλά δεν έχουμε και λεφτά. Να το πει, δεν έχουμε και παράλληλα, θα το πει απλοϊκά. Αυτό λέω. Πρέπει να έχουμε και λεφτά. Πού θα βρούμε τα λεφτά για να επενδύσουμε? Πώς θα βρω τα λεφτά όταν αυτή τη στιγμή μου τα παίρνει το κογλύφος? Δηλαδή, πώς είναι δυνατόν αυτή τη στιγμή, όταν αυτή τη στιγμή μου κοστίζει 30 με 35% στο ακαθάριστο εγχώριο προϊόν το δάνειο, η αποπληρωμή του δανείου, να βρω χρήματα ή πόρους για να επενδύσω ζωντανή εργασία? Ποιο είναι πρωτεύον, να αναπτύξω αυτή τη χώρα, δηλαδή επενδύοντας ζωντανή εργασία, ή να πληρώνω τον τοκογλύφο? Αυτό είναι το δίλημμα που έχουμε σήμερα. Εάν πούμε ότι πληρώνουν τον τοκογλύφο, σημαίνει ότι τα παιδιά μας θα σκοτούν να φύγουν. Θα πάμε σε ανεργία που θα ξεπερνάει το 30%, που έτσι αλλιώς το ξεπερνάει. Σε συνολική αποσάθρωση της ελληνικής οικονομίας, δεν πρόκειται να μείνει καμία επιχείρηση σοβαρή, τουλάχιστον με εκτόπισμα, η οποία να υπολογίζει σε μέλλον της ελληνική οικονομία, και δεν πρόκειται να έχουμε διέξοδο. Εγώ λέω κάτι πολύ πιο απλό. Πρώτον, σταματάμε να πληρώνουμε το χρέος, όπως έχουμε το δικαίωμα με βάση το διεθνές δίκαιο. Το δεύτερο είναι επενδύουμε ζωντανή εργασία, δηλαδή αξιοποιούμε τα συγκεντρωτικά πλεονεκτήματα που έχει αυτή η ελληνική οικονομία. Πείτε μου μερικά πλεονεκτήματα, δηλαδή πέρα από τον τουρισμό, τι άλλο? Θεωρώ ότι ένα μεγάλο συγκεντρωτικό πλεονέκτημα που έχει η ελληνική οικονομία είναι η αγροτική της παραγωγή. Δηλαδή η δυνατότητα να μπορέσει να παράγει υψηλής ποιότητας αγροτικά προϊόντα σε μια παγκόσμια οικονομία που πάσχει από επισιτιστική κρίση. Αυτό δεν το κάνουμε τόσα χρόνια, κύριε Καζάκη, και δεν το ζητούμε. Γιατί δεν το κάνουμε τόσα χρόνια και τι θα μας οθήσει να το κάνουμε τώρα? Γιατί είμαστε εγκλωβισμένοι στη λογική της κοινής αγροτικής πολιτικής, των επιδοτήσεων στους αγρότες για να καταστρέφουν την παραγωγή τους και να καταστρέφουν τη γη τους. Άρα να βγούμε εκτός Ευρώπης. Βεβαίως. Δεν μπορεί. Εκτός Ευρώπης, δηλαδή. Βεβαίως. Κοιτάξτε να δείτε, αυτή τη στιγμή το δοκιμάσαμε το πράγμα. Το είδαμε και μας έφερε εδώ που μας έφερε. Μόνο τρελός ή σκοπιμότητα άλλου τύπου μας επιβάλλει το να εγκλωβιστούμε σε ένα μηχανισμό ο οποίος μας καταστρέφει. Μόνο και μόνο για να επιβιώσουν οι πιο ισχυροί τουλάχιστον εταίροι μέσα στην Ευρωζώνη, στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα πρέπει να έχουμε τους βαθμούς ελευθερίας που χρειάζεται ώστε η ελληνική οικονομία να ανασυνταχθεί και να πατήσει τα πόδια της. Επενδύοντας στα συγκεντρωτικά της πλεονεκτήματα. Αυτή τη στιγμή, όσο είμαστε από την εποχή της ΕΟΚΑ, αν θυμάστε, μας έχουν οδηγήσει σε ολοκληρωτική καταστροφή. Το μέγιστο συγκεντρωτικό πλεονέκτημα που έχει η ελληνική οικονομία, την αγροτική της παραγωγή, την αγροτική της οικονομία, την κατάστρεψαν ολοκληρωτικά και με δόλο. Μέσω των επιδοτήσεων και της πολιτικής που ακολουθήθηκε. Από την άλλη μεριά, στη βάση. Μας κατέστρεψαν, κύριε Καζάκη, μήπως είμαστε κι εμείς λίγο έτσι απόλυτοι? Μήπως εμείς δεν καταφέραμε να την αξιοποιήσουμε? Με συγχωρείτε. Γιατί πήραμε τόσα δισεκατομμύρια επιδοτήσεις. Τα πήραμε για ποιο λόγο? Τα πήραμε σαν επιδοτήσεις χωρίς να υπολογίζεται η παραγωγικότητα και η παραγωγική αξία της παραγωγής. Θυμηθείτε ότι τα ευρωπαϊκά κονδύλια ξεκίνησαν με τα θαυτικά. Επιδοτούσαμε τους αγρότες μας για να πάνε να θάβουν την παραγωγή τους. Λοιπόν, όταν βάζεις ένα εργατικό δυναμικό τόσο παραγωγικό όσο είναι οι αγρότες της Ελλάδας, σε μια λογική εντελώς παρασιτισμού, παρασιτικών επιδοτήσεων και παρασιτισμού γενικότερα, το εκμαυλίζεις. Λογικό είναι να το εκμαυλίσεις. Να ασχολείται με το πώς θα πάρει την επιδότηση και όχι το πώς θα συντηρήσει τη γη του και τι θα παράγει. Με όλη τη βοήθεια που πρέπει να έχει. Επιστημονική, τεχνική, υποστήριξη και όλα αυτά. Λοιπόν, τέτοια πράγματα καταστράφηκαν ολοκληρωτικά. Φτάσαμε στο σημείο μια χώρα που είχε τη δυνατότητα να έχει σε όλα τα ισοζύγια της, τα αγροτικά της ισοζύγια να είναι πλέον ασματικά και να έχει τη δυνατότητα με αυτά τα αγροτικά ισοζύγια να μπαίνει στη διεθνή αγορά και να παίρνει αυτά που έχει ελλείμματα, δηλαδή βιομηχανικά προϊόντα ή ενδιάμεσα υλικά, και αυτή τη στιγμή
να συζητάμε για το αν θα πεινάσει ο ελληνικός λαός ή όχι. Άρα λοιπόν λέτε πρώτον να σβήσουμε το χρέος, δεύτερον να επενδύσουμε στον άνθρωπο, στον ανθρώπινο παράγοντα. Ακριβώς. Στο εργατικό δυναμικό που πραγματικά έχουμε και που είναι εξαιρετικά αξιόλογο και που το χάνουμε αυτή τη στιγμή. Και φυσικά να δώσουμε έμφαση στην παραγωγική μηχανή της οικονομίας. Με πρώτη έμφαση στην πρωτογενή παραγωγή και μετά στο δευτερογενή τομέα. Δηλαδή στη δυνατότητα να αναπτύχθει η βιομηχανία πάνω στην αγροτική οικονομία. Τώρα βιομηχανία. Τι εννοείται βιομηχανία, γιατί πλέον η βιομηχανία, το τι σημαίνει βιομηχανία με την εξέλιξη της τεχνολογίας έχουν αλλάξει αυτοί οι όροι. Τι σημαίνει βιομηχανία και τι έχετε στο μυαλό σας. Βιομηχανία είναι το να παράγει σύγχρονα υλικά ή υπηρεσίες στη βάση των συγκριτικών πλεονεκτημάτων που έχει σαν οικονομία. Εμείς έχουμε δύο μεγάλα συγκριτικά πλεονεκτήματα, κυρίως για το ζήτημα της παραγωγής. Το πρώτο είναι η αγροτική σου παραγωγή, η ιονία έστω. Και το δεύτερο είναι ο τεράστιος ορυκτός σου πλούτος. Όχι αυτός που εικάζεται. Το αέριο, δεν εννοείται για το αέριο. Όχι. Εγώ μιλάω για τον πιστοποιημένο. Ακόμα και το χρυσό. Και το χρυσό κάτω από ορισμένες προϋποθέσεις. Στην Καλκιδική γίνεται χαμός τώρα με το. Κάτω από συγκεκριμένες προϋποθέσεις. Όχι μπάτε και λέστε. Λοιπόν, όπως γίνεται στις σκουριές της Καλκιδικής, όπως πάει να γίνει και στη Θράκη. Ορυκτό πλούτο, το οποίο για παράδειγμα έχουμε τεράστια αποθέματα νικελίου, βοξίτη και άλλων υλικών, τα οποία είναι προσβάσιμα, άμεσα αξιοποιήσιμα και όχι για να τα πουλήσουμε σαν πρώτες ύλες στην παγκόσμια αγορά, αλλά σαν μεταποιημένα προϊόντα. Δηλαδή, το μεγάλο ζήτημα με τον ορυκτό πλούτο δεν είναι να σκάψω, να τον βρω και να τον πουλήσω. Είναι να τον βρω, να δω ποιο κομμάτι αξίζει τον κόπο να το αξιοποιήσω και να τον αξιοποιήσω ως πρώτη ύλη για να φτιάξω μεταποιητική βιομηχανία. Δηλαδή να παράγω μεταποιημένα προϊόντα στη βάση των φυσικών υλών που έχω. Δηλαδή δεν με ενδιαφέρει να πουλήσω βοξίτες, με ενδιαφέρει να πουλήσω στρατηγικά προϊόντα αλουμινίου. Αυτά όμως θέλουν κεφάλαια. Και αν εμείς έχουμε σβήσει το μόνοι μας το λεγόμενο επαχθές χρέος, θα έχουμε βγει εκτός αγορών. Ποιος θα μας χρηματοδοτήσει τη στιγμή που είμαστε σε μια οικονομία η οποία, να το πω έτσι, κουτσά στραβεύουμε ίσα-ίσα. Όχι, δεν είναι έτσι. Γιατί δύο τρόποι χρηματοδότηση υπάρχουν για μια οικονομία. Ο ένας τρόπος είναι τα δάνεια. Το να βγει στις διεθνείς αγορές και να ψάχνει να δανειστεί. Εγώ θεωρώ ότι είναι ο πιο επαχθής τρόπος. Ο άλλος τρόπος είναι το εθνικό νόμισμα. Όταν απέκτησε. Γυρίζουμε στο εθνικό νόμισμα. Στο εθνικό νόμισμα. Τυπώνουμε εμείς. Βεβαίως. Τυπώνουμε εμείς χρήμα με βάση τις ανάγκες μας. Το πώς θα το πούμε είναι δευτερεύον. Το θέμα είναι η λειτουργία του νομίσματος. Να θυμίσω εδώ, για όσους τουλάχιστον δεν ξέρουν, την πρώτη φορά που τυπώσαμε νόμισμα σαν χώρα ανεξάρτητα δηλαδή στο έδαφος μας ήταν το 1950, για πρώτη φορά στην ιστορία μας. Δεν είχε ξαναγίνει αυτό, με εξαίρεση την προσπάθεια του Καποδίστρια με τους Φοίνικες. Τότε είχαμε και τη μόνη εκβιομηχάνηση που είδαμε στη χώρα μας. Τότε είχαμε μια εκβιομηχάνηση η οποία έδινε ρυθμούς ανάπτυξης στην ελληνική οικονομία 17 με 18% σε αιτήσια βάση. Δεν είχαμε χρέη, γιατί δεν χρειαζόμασταν να δανειστούμε. Φορτωθήκαμε δάνεια άλλων εποχών, αλλά αυτό το πράγμα ήταν απόρρια της επιβολής των προστατευτικών δυνάμεων που είχαμε μια ζωή σε αυτόν τον τόπο. Και έτσι μπορούσαμε να ανταπεξέλθουμε ακόμη και σε μεγάλα κρατικά ελλείμματα και σε πληθωριστικές πιέσεις που ενδεχομένως να προκύψουν. Είναι πιο εύκολο να διαχειριστείς αυτού του τύπου τα φαινόμενα παρά το να πας στις εξωτερικές αγορές, να δανειστείς στο εξωτερικό δηλαδή και μετά να σου επιβάλλουν οι αγορές, να το πούμε έτσι, το τι ακριβώς πρέπει να κάνεις. Όλα αυτά είναι πάρα πολύ ωραία. Το θέμα είναι πώς θα φτάσουν όλα αυτά. Ποιος είναι ο δρόμος για να υλοποιηθούν. Χρειάζεται καταρχάς ο κόσμος να ψηφίζει διαφορετικά, χρειάζεται να βγουν κάποιοι πολιτικοί οι οποίοι να έχουν το πολιτικό ανάστημα, να ορθώσουν, να το πω έτσι, την λεγόμενη διαφορετική πολιτική για να φύγουν από το μονόδρομο. Πώς θα γίνουν αυτά, κύριε Καζάκη? Το πρώτο πράγμα που πρέπει να είναι ότι πρέπει ο λαός μας να διεκδικήσει δημοκρατία. Δημοκρατία δεν έχουμε σε αυτόν τον τόπο. Δεν είχαμε ποτέ στη μεταπολίτευση. Τώρα αυτό δεν είναι λίγο ακραίο που λέτε ότι δεν είχαμε ποτέ δημοκρατία? Βεβαίως, δεν είχαμε ποτέ δημοκρατία. Τι, κύριε Καζάκη? Γιατί μας οδήγησαν, αυτοί που κυβέρνησαν, μας οδήγησαν εδώ που μας οδήγησαν. Αυτοί τους ψηφίζαμε όμως. Τις ψηφίζαμε, κατεβαίνουμε στις διαδηλώσεις, κάναμε πορείες, κάναμε διαδηλώσεις. Λέω και οι Γερμανοί το Χίτλερ ψηφίσαν, αλλά αυτό δεν σημαίνει καμία σημασία. Ή στο 1850-55 ψηφίσαν αυτοκράτορα οι Γάλλοι, αλλά δεν έχει καμία σημασία με τη δημοκρατία. Δημοκρατία δεν σημαίνει ότι μου δίνει το δικαίωμα να ψηφίσω όποτε γουστάρεις εσύ. Δημοκρατία είναι ότι ασκώ κυριαρχία στον τόπο μου σαν λαός. Δεν άσκησε ποτέ κυριαρχία στον τόπο ο λαός. Ίσα-ίσα είχαμε μια κοινοβουλευτικό προσωπείο σε μια κυβερνητική απολυταρχία η οποία αποδείχτηκε άκρως διεφθαρμένη όπως τη ζήσαμε μέχρι σήμερα. Και το δυστύχημα είναι ότι έχουμε κυβερνώντες αυτούς που μας οδήγησαν σε αυτή την καταστροφή. Άρα το πρώτο πράγμα που χρειαζόμαστε είναι δημοκρατία.
Δημοκρατία σε μια ευνοούμενη πολιτεία σημαίνει ότι ο λαός πρωτογενώς δημιουργεί νέο κοινωνικό συμβόλαιο με την εξουσία. Σημαίνει νέο σύνταγμα. Όπου θα κατοχυρώνονται και τα δικαιώματα που χάθηκαν για το λαό μας και ταυτόχρονα η νέα πολιτική του προσωπικότητα προς το διεθνές δίκαιο, προς τη διεθνή κοινότητα. Αυτό θα μας δώσει τη δυνατότητα να κάνουμε νέα εκκίνηση, να το πούμε έτσι. Και να γεννηθούν νέες δυνάμεις, πολιτικές δυνάμεις. Αυτό είναι το λαό που πραγματικά θα έχουν το στένος να τον οδηγήσουν εκεί που πρέπει να οδηγήσουν με βάση τα συμφέροντά του. Αυτό μας διευκολύνει και σε σχέση με τις δεσμεύσεις που έχουν υπογράψει οι τωρινοί κυβερνώντες ερήμην και κατ' ουσία ενάντια στον ελληνικό λαό.